Γεια σας παιδιά, σήμερα είμαστε, κάντε like και subscribe. Σήμερα είμαστε στη κούνια μου. Σήμερα είμαστε στη κούνια μου. Να στείλουμε κούνια. Εντάξει, σας έλειψα και εγώ μόνο χτες βίντεο. Θα δείτε τι θα γίνει στο τέλος. Θα γίνει ένα πολύ μεγάλο πάρτι. Κάτσε να σας βάλω σε παύση. Έλα, φτάσε. Σας βάζω μια σε παύση. Ωραία, σας έκανα ξεπαύση, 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 ξεπαύση. Κάτι άχα. Ξεπαύση, ξεπαύση. Κάντε like και sub. Έχετε βαρεθεί να μην κάνετε like και subscribe. Δηλαδή κι εγώ δεν έχω κανένα like, κανένα subscriber. Κάντε like και subscribe όποιος το βλέπει. Αχ, σφινώσει. Θέλω να πάω πιο πάνω. Γι' αυτό. Μου αρέσει αυτή η κούνια. Απλά παιδιά, δεν σας το έλεγα σε άλλο βίντεο. Δεν είναι κρεβάτι, να το ξέρετε. Δεν είναι. Μην το βλέπετε αυτό για κρεβάτι. Μην το βλέπετε. Όλα είναι κούνια. Έχω φτιάξει κούνια στο σπίτι μου, την έχω βάσει από εκεί έως από εκεί και από εκεί. Την έχουμε δέσει. Και πηγαίνω πολύ. Λίγο. Ωραία. Παιδιά, είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο. Δηλαδή μιλάω ελληνικά και εσείς μιλάτε ελληνικά. Μία ώρα θα είναι αυτό το βίντεο. Σαλάιβ. Σήμερα πήγα σε πιτζάμα πάρτι. Είναι ωραία μέρα. Ήταν ωραία μέρα, δεν έβριξε καθόλου. Στην δική χαρά. Ναι, και πέρασε ωραία. Δηλαδή, να σκεφαστώ. Τώρα είμαι στο κρεβάτι μου. Γι' αυτό σας έλεγα δεν είναι στο κρεβάτι. Έχω σκεπαστεί. Δεν είναι αυτό το κρεβάτι μου, αυτό είναι το αδερφού μου. Απλά μην νομίζετε ότι είναι δικό μου, γιατί δεν είναι δικό μου. Θέλω να σας πάρω, να σας δείξω πως κάνω κούνια. Πάλι! Περιμένετε λίγο. Εδώ και ήσουν κάπως εδώ. Εκεί ήσουν. Ωραία. Έτοιμοι. Δεν φοβάμαι αυτό, παιδιά. Να είμαστε. Τώρα δεν... Οπα, τι έγινε. Εσύ. Πας εκεί που είσαι. Εσύ. Παιδιά, θα πρέπει να σας βάλω μια σε παύση, οκ. Σας έκανα σε παύση. Τώρα πάμε για μια δυνατή. Ναι, ωραία. Τώρα θα κάτσουμε έτσι. Κάτσε να σας βγάλω. Ωραία, βλέπετε. Σας αρέσει να είμαι εδώ. Αχ, τι ωραία. Σας αρέσει να είμαι εδώ. Το ξέρω ότι σας αρέσει. Απλά εσείς δεν θέλετε. Τι ώρα είναι? Είναι 7 και 26.
πάρω τη φίλη μου, λέτε. Έχουν περάσει 5 λεπτά. Όσο μιλάμε τι ώρα είναι. 21 ξεκίνησαν, 21 τα λεπτά. Είναι 9 η ώρα. Αυτή είναι η ώρα που έβαλα βίντεο. Ναι. Να ξέρετε, εγώ έχω στο video μου στο κανάλι 400 εκατομμύριο subscribers. Άμα δεν με πιστεύετε, ένα βίντεο με το απλά καμεμένη. Άμα την ακούσατε τη λέξη, δεν ξέρω. Προσπαθώ να είμαι διάσημη. Αλλά ο Mr. Beast δεν μου έχει κάνει subscribe. Γιατί κάνεις όλους subscribe. Φυσικά δεν κάνεις κανέναν subscribe. Παιδιά, μιλάμε 6 λεπτά και δεν ξέρουμε να την κάνουμε. Πείτε μου στα comments. Δεν ξέρω. Θα είναι τόσο λίγο αυτό το βίντεο. Κοιτάξτε το δωμάτιο μου πως είναι. A little bit older. Είμαι ανάποδα. Oh yes. Εδώ. Maybe I love you. Maybe I love you. Ooh. Maybe I love you. Εδώ. Είμαστε ανάποδα. Αχ, ανάμαστε. Δηλαδή, θέλετε να κάνετε subscribe. Άμα θέλετε, και like. Θέλω να πάει 300.000 αυτό το βίντεο. Αυτό είναι το αγαπημένο μου αρκούδι. Δεν είναι μανόκερος ή κάτι. Ναι, το ξέρω. Τι έχεις φτιαστεί? Τι να κάνω, βαριέμαι. Και φτιάξεις αυτόν αυτό το σεντόνι να κάνεις κούνια. Ναι. Εδώ να το ξυπνήσει ο Γιάννης όμως θα σε πετάξει κάτω. Θα θέλει ο Γιάννης να κάνει. Τι κοιμάται? Ναι. Δεν θέλω να... Πότε κοιμήθηκε? Πάει κανένα μισάωρο. Κανένα μισάωρο? Ωραία, συγγνώμη γι' αυτό. Ήταν ο παππούλης. Θέλω να σας τραγουδήσω το τραγούδι που σκέφτομαι. Να σας τραγουδήσω The beauty butterfly is flying. The beauty flows, they are flying. The smooth girl, the popular. They are all mean. They are the boys. The boys are so off. The boys are so off. The boys are so bored. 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 Because now we got bad blood. Ωραία, θα σας τραγουδήσω. That's so true. Ωραία. Maybe in life, when the thing I lost, the sinner was fine. So for my girlfriend, remember how I died? Instead of walking, that's my life, that's my life. I lit the fire, cut you made the ceiling. You spend the night, cut you in the ceiling. You spend the night, cut you in the ceiling. That's your price, well that's your price, well. Say cup of cheese, so true. Getting us just and doesn't do. True. Make
cup of cheese. So cool. Ooh. Maybe alive, but you know, 7 is fine. 7 for my coping. Never I would die. This that I'm working. That's my life. That's my life. Άμα με ακούσατε. Θα ήθελα τώρα να ήσασταν οι φίλοι μου. Αλλά δεν μπορείτε. Θα πρέπει να σας λύσω. Θέλετε Park 2. Περιμένετε. Bye. Bye.